Πώς οδηγάει η Ελίσσα, λοιπόν, ξεκινάμε. Πάμε. Πώς πάμε μπροστά, είπαμε. Βλέπετε, ακόμη δεν αρχίσαμε τις ερωτήσεις. Τώρα, όχι, θέλω... Ναι, εντάξει, το έχουμε. Εκεί. Πάμε λίγο πιο μπροστά. Βλέπετε, έχει κάνει την κίνηση. Ωραία. Όπα, εκεί είμαστε. Εκεί. Ωραίος. Είναι μια στροφάρα! Drift, παιδιά, drift. Όπα. Είμαστε στο Farming Simulator το 22, όποιος δεν ξέρει, παιδιά. Και σήμερα η Ελίσσα οδηγάει και έχει του κάνει 500 αμάξια. Πώς πάμε πίσω τώρα, πού πάω τώρα. Ας τον γκάζι, ρε! Σκάσε βλαμμένο. Μαλακά, μη φρύσεις. Όπα, τώρα, πώς, όχι, Αυτό είναι το βιντεάκι μας, θα τα πούμε μια άλλη μέρα που θα βγάλουμε βίντεο.